κατάσταση δεν αλλάζει μαγικά και μηχανικά. Χρειάζονται να πολλαπλασιαστούν οι άνθρωποι που κάνουν αντίσταση, που παραμένουν πιστοί στις παραδόσεις μας, στις αξίες μας, στην ιστορία μας και στους αγώνες μας. Οι αναθεωρητές πολύ κακή συγκυρία επέλεξαν για να γκρεμίσουν από τις καρδιές των Ελλήνων τα κάστρα των θυσιών. Σταθείτε όλοι όρθιοι στις επάλξεις σας και μη ξεπουλήσετε τα πρωτοτόκια μας. Διδάξτε τα παιδιά σας την αλήθεια, όπως την εβίωσαν οι αείμνηστοι πατέρες μας. Ο λαός μας ξέρει να υπερασπίζεται τα ιερά και τα όσια του. Το έχει κατ' επανάληψη να αποδείξει και θα το αποδείξει και πάλι. Αντίσταση και ανάκαμψη για να ξαναβρούμε ό,τι έχουμε χάσει, για να υπερασπιστούμε ό,τι κινδυνεύει. Δεν τρέπομαι όπως οι εθνομηδενιστές που μας κυβερνούν να παραμείνω πιστός στις ιερές σκιές των προγόνων μας που μας δίδαξαν την αγάπη και τη θυσία για το έθνος και την πατρίδα. Μια πατρίδα που σέβεται και αγαπά όλες τις πατρίδες του κόσμου. Ναι, είμαι πατριώτης διεθνιστής και συνάμα περιφρονώ και μάχομαι το φασισμό σε όλες του τις μορφές και προπαντός στην πιο πονηρή, απατηλή και επικίνδυνη μορφή του, την αριστερότροφη. Δεν υπάρχουν πιέσεις, υπάρχουν δικαιολογίες. Δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορεί να αποτραπεί. Εμείς έχουμε κυρίαρχη στρατηγική. Αν ο ελληνικός λαός δεν κάνει λάθος, εμείς θα κερδίσουμε. Και να ξέρετε ένα πράγμα. Τα κόμματα όταν κάνουν λάθη πέφτουν. Οι κυβερνήσεις όταν κάνουν λάθη πέφτουν. Ο ελληνισμός δεν έχει πέσει ποτέ και ούτε πρόκειται.